Καλησπέρα παιδιά, ονομάζομαι JJ για τη δικιά μας την παρέα. Αποφάσισα να ανοίξω ένα κανάλι όπως 4.000 δισεκατομμύρια ακόμα άνθρωποι στην Ελλάδα, διότι ήθελα να ξεφύγω τελείως από τη δικιά μου ζώνη ασφαλείας. Δεν έχω καμία σχέση με YouTube, δεν έχω καμία σχέση με κάμερες και ήθελα να ζήσω κάτι διαφορετικό, να σπάσει λίγο η ρουτίνα που έχω η καθημερινή, δουλειά, σπίτι, δουλειά. Συγχωρέστε με, δεν ξέρω πραγματικά που κοιτάω, δεν είναι κάτι πολύ καινούριο αυτό για εμένα. Σε αυτό το κανάλι θα ασχοληθούμε με το κομμάτι του vlog, θα ασχοληθούμε με το κομμάτι των ταξιδιών, λίγο της καθημερινότητάς μου και σιγά σιγά θα βλέπω και από εσάς τι ζητάτε και τι σας αρέσει και χτίζοντάς το θα φτιάχνουμε και ένα καινούριο περιεχόμενο, κάποια καινούργια θεματολογία, το οτιδήποτε. Εύχομαι να κάνω μια καλή αρχή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Α, και που είσαι, μην ξεχαστείς, πρέπει να κάνεις ένα like και ένα subscribe. Δεν είναι κάτι.